Καλησπέρα, καλησπέρα. Η περιπλάνησή μου στα γραφικά σοκάκια της πόλης, εκεί που το ένστικτο της επιβίωσης γίνεται ανάγκη και το πρόσταγμα της φούσκας ευκαιρία για ανακούφιση, με έκανε να σκεφτώ διαφορετικά. Τι είναι αυτό που μας ενώνει πραγματικά, οι συνέπειες της κρίσης, το pretty bra, μήπως το θαύμα της φύσης, το όνειρο κάθε άνδρα, η αρχή των πάντων, το γυναικείο στήθος? Σε λίγο θα συναντήσω την Ηρώ, ένα κορίτσι της διπλανής πόρτας, γεμάτο ανησυχίες και προβληματισμούς. Πώς πάει? Καλά. Περίμενες ώρα. Από χθες το μεσημέρι. Καλά είναι. Προβλήματα? Έχω να κοιμηθώ 3 μέρες. Τι σε απασχολεί? Να γράφω καλύτερα προφίλ αν φας. Εμένα θα με δείξει καθόλου? Για μια στιγμή σκέφτηκα ότι η Ηρώ, με τη γλυκιά φθάδια της νιώτης, φυρί-φυρί το πήγαινε να γνωρίσει το γλυκό πουλί της νιώτης. Όμως γρήγορα θυμήθηκα τη ρίση του Άντι Γουόρχολ. Στην εκπομπή του Θοδωράκη, όλοι οι καλεσμένοι δικαιούνται 15 δευτερόλεπτα πλάνο.